Επειδή αναφέρθηκα στο βιβλίο στον Λίσταρχο, αυτό είναι το βιβλίο που λέει εκείνο. Αυτό είναι ένα έγγραφο που το πήρα εγώ σήμερα. Αυτό το έγγραφο. Και λέει να πάω ο μάρτυρας στις 31 Μαΐου του 2023, το έδειξα το έγγραφο, να καταθέσω για την υπόθεση ενός υψηλόβαθμου στελέχους της τεκτονικής στοάς στην Αθήνα, το οποίο πρωτόδικα καταδικάστηκε σε κάθειρξη γιατί πλαστογράφησε απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας, του Ανωτάτου Δικαστηρίου. Έτσι καταδικάστηκε. Στον πρώτο βαθμό. Και είναι στο δεύτερο. Έδειξα το έγγραφο και αναφέρομαι στην ημερομηνία για να το γιατί. Σε αυτό το βιβλίο για το ληστή, λέει ο ληστής, μην φοβάσαι και την αστυνομία και τη δικαιοσύνη, εγώ τους ελέγχω. Δεν θα μας πιάσουν ποτέ, εδώ δίπλα μας είναι, δεν θα μας πιάσουν ποτέ, δεν θα μας δικάσουν ποτέ. Αυτό το έγγραφο που έδειξα, με καλεί στις 31 Μαΐου του 2023, να πω για πράξη που για μια απόφαση πλαστή του 2004. Τότε είναι η απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας, η πλαστή έχει αριθμό ΤΑΔΕ 2004. Δηλαδή με καλεί 19 χρόνια μετά την πράξη και μένα και άλλους να καταθέσουμε για το κύκλωμα που πλαστογραφούσε και είναι τόσο πολύ ψηλά. Αυτό το κράτος, λέει η οργάνωση, ο κύριος Μητσοτάκης και ο κύριος Πιερακάκης με την βαθύτατη οργάνωση. Αυτό το βιβλίο είναι το βιβλίο του Μανώλη Μπεντελιώτη. Νομιμοποίηση εσόδων από παράνομες δραστηριότητες. Βλέπετε πάνω Αργύρης Μπεντελιώτης, είναι δικηγόρος, ο γιος του πρώην υπουργού. Ο πρώην υπουργός Μανώλης Μπεντελιώτης, υπουργός οικονομίας και υπουργός εθνικής άμυνας. Άριστο όνομα, δεν κατηγορήθηκε ποτέ. Μέσα στο βιβλίο ο Μανώλης Μπεντελιώτης γράφει ότι σήμερα, στη σημερινή πραγματικότητα, η διαφθορά και η διαπλοκή είναι εφιαλτικές. Όπως προκύπτει από στοιχεία που είναι δημοσιευμένα, είναι προέρχονται από έγκυρες πηγές και είναι συγκλονιστικά. Και εξηγεί τη διαφθορά και τη διαπλοκή στην Ελλάδα. Στο βιβλίο αυτό που υπογράφει είναι του δικηγόρου Αργύρη Μπεντελιώτη, ο πατέρας του πρώην υπουργός έχει γράψει αυτό το συγκλονιστικό πρόλογο για τη διαφθορά. Η Καθημερινή δεν ήταν στο Πασόκ, ούτε είναι Μπεντελιώτης. Η Καθημερινή στις 5 Φεβρουαρίου έγραψε για το κράτος αυτό που μας έχει ο κ. Μητσοτάκης και για τον υπουργό που λέω εγώ δεν είναι σημερινός, δεν αναφέρομαι σε σημερινό ή όχι, δεν διευκρινίζω τίποτα από αυτά, το αφήνω. Να στείλουν τα έγγραφα στην Ελβετία, να πει η Ελβετία απλά πράγματα. Είναι, μπορούν να τα κάνουν αφού έχουν να οργανώσει τα πάντα, να τα κάνουν σε 20 μέρες να έχουν απάντηση. Λέει η Καθημερινή μέσα. Αυτή η πρακτική σε συνδυασμό με την πελατειακή διαχείριση δισεκατομμυρίων ευρώ, πελατειακή διαχείριση δισεκατομμυρίων ευρώ την τελευταία τριετία, δεν διευκολύνει την Ελλάδα να είναι πιστική για τις ευρωπαϊκές χρηματοδοτήσεις. Διαχείριση δισεκατομμυρίων, τελευταία τριετία ή Καθημερινή. Έδειξα το βιβλίο του πρώην υπουργού που λέει για εφιαλτικές διαστάσεις της διαπλοκής και της διαφθοράς. Σε αυτή την πραγματικότητα που ζούμε σήμερα θα πει κανείς εσείς τα λέτε οι δημοσιογράφοι. Στην Καθημερινή δημοσιεύονται επιστολές αναγνωστών. Η κυρία Ρέα Πουρνάρα γράφει για τις ευθύνες που έχουν υπουργοί και υψηλά ιστάμενοι για τα τρένα. Για τα τρένα. Αυτά τα τρένα τα εφιαλτικά που δεν υπάρχουν και γράφει οι γερμανικές εφημερίδες ότι η Ελλάδα έχει τρένα που είχε καλύτερα τρένα το 1938 από αυτά που έχει το 2020. Γράφουν οι Γερμανοί. Και η κυρία Πουρνάρα λέει κάθε φορά αντιλαμβανόμαστε ότι το κράτος δεν λειτουργεί. Οι άνθρωποι που εκπροσωπούν το κράτος όμως δεν έχουν αυτή τη γνώμη, την αίσθηση. Ένας απλός πολίτης, αναγνώστης. Το κράτος δεν λειτουργεί. Και εξηγεί, λέει, για τη δολοφονία των ανθρώπων από τα τρένα. Σήμερα, εάν πάει κανείς και πάει με τα πόδια στις γραμμές του τρένου από την Αθήνα στη Θεσσαλονίκη,
θα διαπιστώσει εγκληματική κατάσταση σήμερα πάνω στις γραμμές. Και μας λέει ο κύριος Μητσοτάκης ο Πρωθυπουργός, μας λένε και όσοι διατέλεσαν οι υπουργοί κλπ, ότι εμείς φτιάξαμε ένα κράτος και το παραδώσαμε. Το χαστούκι από την Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων, χαστούκι, τα λέει όλα, λέει η Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων, δεν μπορείτε να νομοθετείτε στο πόδι συνεχώς. Αυτό τους γράφει στην ουσία με άλλα λόγια. Και εγώ έχω ρεπορτάζ που λέει ο Κυριάκος Μητσοτάκης, αυτός ο αδάμας της διαφάνειας, μέσα σε 3-4 χρόνια που κυβερνά, ψήφισε με τη μορφή τροπολογιών ή νόμων 358 νόμους. Όποιος διαβάσει το χαστούκι της Ένωσης Δικαστών και Εισαγγελέων θα καταλάβει γιατί παίρνουμε κλίση εμείς οι μάρτυρες, έχουν ασπρίσει τα μαλλιά μας, είμαι γέρος ήδη, θα πάω πού να θυμηθώ να κάνω, μετά 19 χρόνια από την πράξη να πάω να καταθέσω για το κακούργημα της πλαστογραφίας μιας απόφασης του ανωτάτου δικαστηρίου. Κάποιοι ανώτατοι δικαστές γιατί ξέχασαν να κάνουν μήνυση για τα ονόματά τους που είναι στην πλαστή απόφαση? Γιατί ξέχασαν? Αυτό το κράτος έχει σήμερα, έχουμε σήμερα, και μας λένε ότι σε αυτό το κράτος θα έχουμε λύσεις για όλα τα προβλήματα.